Σε όλους. Τα σημαντικά προβλήματα της Ελλάδας είναι δύο. Το ένα είναι ότι δεν υπάρχει ανάπτυξη και των τριών τομέων παραγωγής, μόνο του τριτογενούς. Ο πρωτογενής και ο δευτερογενής τομέας είναι παραμελημένοι, με αποτέλεσμα να είναι μια χώρα παρακμάζουσα. Για να λυθεί αυτό το θέμα θα πρέπει πρώτα να γίνει καλύτερος ο πρωτογενής τομέας για να ακολουθήσει ο δευτερογενής. Αυτό περιλαμβάνει ότι θα πρέπει πρώτον να συμφέρει κάποιος να γίνει αγρότης και να νιώθει σίγουρος, να υπάρχουν επιδοτήσεις από το κράτος που να τον ενισχύουν να γίνει αγρότης και όχι κάτι άλλο που δεν προσφέρει τόσα πράγματα, κάτι άλλο του τριτογενούς τομέα μάλλον, να το πω απλώς. Δηλαδή θα πρέπει να δίνονται περισσότερα επιδόματα σε αγρότες και λιγότερα λεφτά σε ανθρώπους που ασχολούνται με τον τριτογενή τομέα. Δεν λέω ποτέ εγώ δώστε χρήματα εκεί κι ας μην τα έχετε, απλώς δώστε χρήματα. Πάντα δίνεις κάπου, παίρνεις από κάπου αλλού. Απλώς είναι σημαντικότερο στον τομέα από κάτι άλλο. Το άλλο θέμα, επίσης, πριν πάω στο άλλο θέμα, για να υπάρχει κόσμος και παραγωγή εκτός από τα επιδόματα που θα πρέπει να υπάρχουν, θα πρέπει να είναι όλα ξεκάθαρα και για να μην το νιώθει, γιατί είναι λογικό ότι κάποια από τα χωριά θα θέλουν να αστικοποιηθούν, να πάνε στις πόλεις. Είναι μια γενική τάση, είναι κάτι που γίνεται και δεν μπορούμε να το αποτρέψουμε. Όμως, για να το αντιστρέψουμε αυτό, πρέπει κάποιοι από τις πόλεις να πάνε να ασχοληθούν με τον αγροτικό τομέα. Για να το κάνουν όμως αυτό πρέπει και να υπάρχουν επιδοτήσεις, αλλά και το εκπαιδευτικό σύστημα να λέει κάποια πράγματα, να διδάσκει τι είναι ο πρωτογενής και όχι τι είναι ο πρωτογενής τομέας, ας πούμε πώς παίρνουν σιτάρι, πώς φυτεύουμε πορτοκαλιές, πώς ψαρεύουμε, πώς κυνηγάμε, πώς κάνουμε κτηνοτροφία, γιατί μετά σε ένα παιδί που δεν έχει συγγενείς που ασχολούνται με αυτό το τομέα του φαίνεται πολύ ξένο και ποτέ δεν σκέφτεται να κάνει αυτό. Οπότε θα πρέπει, όπως γνωρίζουν τα παιδιά για τον τριτογενή τομέα, να γνωρίζουν και για αυτό. Και επίσης θα πρέπει να νιώθουν και μια ασφάλεια για την πώληση, άρα θα πρέπει και όλα στο εκπαιδευτικό σύστημα το πώς να πουλήσεις κάτι και γενικά η οικονομία επίσης να διδάσκεται κατά περισσότερο. Αλλά αυτό που δεν διδάσκεται καθόλου και πρέπει να υπάρχει είναι το πώς φυτεύουμε σιτάρι, πώς ταΐζουμε ζώα, πώς αρμέγουμε ένα ζώο, ώστε να μην είναι ξένο στο πρωτογενής τομέα σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί. Το άλλο πρόβλημα της Ελλάδας είναι η υπογεννητικότητα. Είναι το πόσος κόσμος γεννιέται, είναι πολύ σημαντικό. Είναι αυτό που δείχνει το μέλλον της χώρας. Όπως σε ένα μελίσι λέμε ότι το καλύτερο μελίσι είναι αυτό που έχει τον περισσότερο γόνο, τα περισσότερα κελιά γόνου, έτσι είναι και στους ανθρώπους. Σε όποιο κράτος αναμένεται να γεννηθούν περισσότεροι άνθρωποι, αυτό θα είναι που θα επιβιώσει και θα είναι καλύτερο συγκριτικά με τα άλλα κράτη. Οπότε πρέπει επίσης να ενισχύεται η οικογένεια και αυτοί που θέλουν να κάνουν οικογένεια και να μεγαλώσουν σωστά τα παιδιά τους. Θα πρέπει και τώρα αυτό το σωστά και λάθος είναι διαφορετικό για τον καθένα, πάντως σίγουρα θα πρέπει να ενισχύεται, να κάνει ο κόσμος παιδιά για να υπάρχει κόσμος σε αυτή τη χώρα και να μπορούν να αναπτυχθούν όλοι οι τομείς. Χρειάζεται να υπάρχει κόσμος, ειδικά σε μια χώρα που ο πληθυσμός μειώνεται και αυξάνονται μόνο οι μετανάστες. Καλή συνέχεια σε όλους.
και ο Θεός πάντα μαζί μας, με την πατρίδα μας.